Έλα, είσαι. Πάμε, 1, 2, 3. Με έβρεξε το ζώο. Έλα, κάτω και ένα γύρο τώρα. Είναι εκεί που είναι πιο βαθύ, εκεί που είναι πιο βαθύ. Έλα, μου. Κοίτα πώς με έκανες, έτσι. Εγώ την κλείτωσα. Πώς πρέπει να το συγκρίνουμε. Τώρα πατάει και με ζήσανε. Μείνει ξαναπούτα. Πώς είναι αυτό. Πόσο φαίνεται το σιάνο. Μένει κι άλλο πια. Δεν με ειδικό φαβίλα. Και είδα και πρέσβο. Και λακρότημα! Και μια κάνει μου φτιάξει με πως τρέλα πως σημαίνει το πόσο. Σημαίνει κοντούλησε. Κοντούλησε. Όχι, καλά είμαι. Δεν το φωνάζει. Ναι, το ξέρω. Όχι, τελείωσα. Δροσίστηκες. Τελευταία βουσιά. Όχι. Έλα, ρε Σάνι. Δεν πρέπει να πάμε σπίτι μου. Πώς φύγαμε. Κωνσταντίνα, η Κατερίνα πρέπει να βρούμε τσάπη. Όχι, φάγουμε. Δεν πούμε τη μάνα μου τώρα. Σε ρίξαμε. Θα πω ότι με σκότωσες, πάμε. Ότι Με γλίστρησες. κοιτάνε όλοι. Ότι γλίστρησες πες. Θέλω χειροκρότηση. Τι θες τώρα που θέλει πιο καλά χαμίζει. Ότι γλίστρησες. Πες ότι γλίστρησες. Θα πω ότι καθόμουν στην άκρη του κουβανιού και η Κωνσταντίνα για πλάκα πήγε να με σπρώξει. Όχι αυτό πάντα. Η Ελένη. Όχι, ότι γλίστρησες. Ότι γλίστρησες. Παιδί μου είναι το πιο τέτοιο. Και δεν θα κατηγορήσει μόνο και κανένα. Ακριβώς. Τώρα, τώρα, τώρα. Κοίτα κάτι. Κατερίνα. Τι σου κάνει.